Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η εμπορία προσώπων είναι μια μάστιγα η οποία έχει τις ρίζες της στα βάθη των αιώνων. Οι 24 ώρες θα προσπαθήσουν να φωτίσουν απόψε τις σκοτεινές πτυχές του τράφικινγκ μέσα από προσωπικές μαρτυρίες, στοιχεία και αριθμούς. Ξέρετε ότι είναι πολύ διαφορετικό η πορνή από το τράφικινγκ. Και θα ήθελα να πω κάτι πολύ επιφανειακό σχετικά με τη διαφορά μεταξύ πορνείας και τράφικινγκ, έτσι για να αρχίσουμε. Γιατί νομίζω ότι ο κόσμος δεν έχει εμπεδώσει αυτήν τη διαφορά. Νομίζουν όλοι ότι αυτό που λέμε θύματα του τράφικινγκ, ότι είναι πόρνες. Λοιπόν, η πορνεία είναι, εγώ το θεωρώ επάγγελμα, με κάποιες ιδιαιτερότητες τέλος πάντων, αλλά είναι επάγγελμα. Είναι κάποια γυναίκα που αποφασίζει κάποτε, κάτι την κάνει να αποφασίσει. Δεν πιστεύω ότι μια γυναίκα γίνεται πόρνη έτσι ελαφρά την καρδία τέλος πάντων και με μεγάλη χαρά. Αν δούμε δε και την φιλολογία, όλα τα μεγάλα μυθιστορήματα που μιλούν για πορνεία παρουσιάζουν πάντα τις πόρνες ότι έκαναν κάποια ηρωική πράξη να γίνουν πόρνες για να σώσουν έναν άρρωστο αδερφάκι ή έναν παιδί τους. Παραδείγματος χάρη στο Έγκλημα και τιμωρία του Ντοστογεύσκη, η Σόνια γίνεται πόρνη γιατί το μικρό της αδερφάκι είναι πάρα πολύ άρρωστο, είναι να πεθάνει, γιατί δεν έχουν χρήματα. Στους αθλίους του Βίκτορο Σουγκό, η Φαντίνα γίνεται πόρνη για να ταΐσει την κόρη της. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά ομολογώ ότι εγώ ήξερα για πορνεία από τα μυθιστορήματα. Ύστερα έμαθα και από πραγματικές πόρνες που συνάντησα, ο κόσμος συγχύζει το τράφικινγκ με την πορνεία, γιατί από τις κοπέλες θύματα τράφικινγκ απαιτεί ο διακινητής τους να κάνουν πορνεία. Δεν είναι πορνεία που απαιτεί να κάνουν. Τους απαιτεί να κάνουν σεξ με τους διάφορους πελάτες του. Και γίνονται πράγματα τρομακτικά στο τράφικινγκ. Μπορεί να γίνονται και στην πορνεία, αλλά καμία σύγκριση. Πραγματικά καμία σύγκριση. Έμαθα για το τράφικινγκ όταν έναν πρωί στις 6 Νοεμβρίου του 2006, θα το ξεχάσω ποτέ, άκουγα ένα γαλλικό ραδιόφωνο και μιλούσε μία κυρία, η Σέλη Ντελαβαρέν, που ήταν δημοσιογράφος στα Ηνωμένα Έθνη, και που έλεγε ότι είχε πάει με αστυνομικούς στη Λιβέρια της Αφρικής, την έστειλαν τα Ηνωμένα Έθνη για να δει τι γίνεται στα καμπαρέ της Λιβέριας. Διότι είχαν ακούσει ότι πελάτες ήταν οι κιανοσκούφιδες, οι στρατιώτες των Ηνωμένων Εθνών, και ότι στα καμπαρέ επουλούσαν μωρά 13-14 χρονών, αγόρια και κορίτσια. Και ήταν αλήθεια. Την 1η του Μάρτη του 7 ήμουν στην Κύπρο. Και η Ζακλίν Καραγιώργη, ήμουν πολύ φίλη με τη Ζακλίν Καραγιώργη, μου τηλεφώνησε και μου λέει, κυρία Ανδρούλα, θα έρθω να διαβάσουμε έναν άρθρο από το Nouvel Observateur. Ένα γαλλικό περιοδικό, τέλος πάντων πολύ αξιόλογο. Ήρθε. Ξέρετε τι τίτλον είχε το άρθρο? «Κύπρος η καταραμένη νήσος». Σκευάσαμε το, εμείναμε ξερές και οι δύο. Και είπαμε, δεν είναι δυνατό. Σίγουρα η δημοσιογράφος υπερβάλλει. Κατά τη συνήθεια μου, έπιασα τηλέφωνο τον Nouvel Observateur και είπα, θέλω να μιλήσω με την κυρία Ντάδ. Ήρθε η κυρία Ντάδ στο τηλέφωνο και της λέω, μόλις τώρα σκεύασα το άρθρο σας, αυτά τα πράγματα γίνονται στην Κύπρο. Μου λέει, μάλιστα, γίνονται στην Κύπρο.
Μα λέω, δεν το πιστεύω. Λέει μου, πήγαινε βρε τον πάτερ Σάβα, τον πατέρα Σάβα, και θα δεις να μπορεί να σου πει. Έτσι άρχισαν. Εσείς είχατε την εικόνα μιας ρομαντικής Κυπρού λόγω και της απόστασης, αντιλαμβάνομαι. Δεν πιστεύατε ότι η Κύπρος, γνωρίζοντας την, θα είχε ένα τέτοιο θέμα? Ήξερα ότι στην Κύπρο υπήρχε πορνεία. Όλοι ήξεραμε για την οδό Σούτσου. Και για την πλατεία Νηρών και ούτω καθεξής. Και για την πλατεία Νηρών στη Λεμεσό. Ναι. Αλλά δεν ήξερα ότι υπήρχαν 108 καμπαρέ, όπου με την ευλογία της κυβέρνησης εφέρναν από το 1995, ξέρω εγώ τότε, 92-93, 6.000 κοπέλες από τις πρώην Σοβιετικές χώρες και τις διένυμαν στα διάφορα καμπαρέ της Κύπρου, 108 παρακαλώ, όπου είτε ήθελαν είτε δεν ήθελαν, έπρεπε να κάνουν σεξ με τους πελάτες, αλλά επουλούσαντες. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει να υπάρχουν άνθρωποι που να πουλούσουν ανθρώπους του? Δηλαδή, πού εκαταλήξαμε πάλι? Στη σκλαβιά, πουλώσε και πιάνω τα χρήματα εγώ. Και ο άλλος που σε αγοράζει? Εγώ έχω τα παραπάνω με τους πελάτες, για να σου πω την αλήθεια. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί είμαι θυμωμένη με τους πελάτες? Ναι. Διότι έχω γνωρίσει πάρα πολλές κοπέλες και μου έχουν διηγηθεί τι τους κάνουν οι πελάτες. Δεν θα πω πολλά πράγματα, διότι σέβομαι το ακροατήριο. Αλλά είναι πραγματικά εξωφρενικά πράγματα. Και διαρωτάσαι, μα είναι αλήθεια? Κι όμως δυστυχώς είναι αλήθεια. Λοιπόν, και σκέφτω κάτι άλλο. Ένας διακινητής είναι ένας. Πουλείτες κοπέλες. Οκ. Σε πόσους θες πουλεί, πόσοι αγοράζουν τις κοπέλες, πόσοι, και από ποια κοινωνικά στρώματα? Από όλα. Από το χτίστη που διορθώνει το σπίτι μου, που μου είπε ότι απόψε να πάω εγώ στο καμπαρέ και να κάνω και αγκαζέ. Δεν ξέρω να μου γίνεται. Πρώτη φορά να άκουσα το «Είναι να κάνω και αγκαζέ». Μέχρι το Γενικό Εισαγγελέα, μέχρι το δικαστή, μέχρι τον δικηγόρο, μέχρι το βουλευτή. Που το ξέρω, ξέρω το από τις κοπέλες. Ξέρεις πόσες κοπέλες βλέπουν στην τηλεόραση επίσημα πρόσωπα και λαλούν «Ω, μα τούτος είναι ο φίλος μου ο τάδε! Ω, μα τούτος είναι ο φίλος μου ο τάδε!» Και άμα τις ρωτήσουμε τι σημαίνει φίλος, πόσες φορές, πήγαινε σπίτι του, home delivery. Είναι πράγματα απίστευτα. Άρα, και σε οι κυρίες, να τελειώσω, ναι, μια στιγμή, ναι, και οι κυρίες της κοινωνίας της Κύπρου, τέλος πάντων, φωνάζουν ότι ήρθαν για να τους πιάσουν τους αντράδες τους. Σώπανα χαρίς που ήρθαν για να τους πιάσουν τους αντράδες τους. Είναι οι αντράδες τους που επιέναν στα διάφορα καμπαρέ. Βρισκόμαστε στο Αρχηγείο Αστυνομίας και συγκεκριμένα στο Γραφείο Καταπολέμησης της Εμπορίας Προσώπων. Συνομιλώντας τόσο με την επικεφαλής Ρίτα Σούπερμαν όσο και με λειτουργούς του γραφείου, διαπιστώνουμε ότι οι μορφές του τράφικινγκ έχουν αλλάξει κατά πολύ στην σύγχρονη εποχή. Εμπορία προσώπων, αρχικά να πούμε ότι δεν είναι μόνο έγκλημα, όπως γνωρίζετε πλέον. Είναι ένα φαινόμενο, θα έλεγα εγώ. Είναι ένα φαινόμενο που αφορά
παραβίαση πρώτα απ' όλα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να τεθεί πρώτα απ' όλα η εμπορία προσώπων και μετά είναι έγκλημα, έχει να κάνει με την ισότητα των φύλων, έχει να κάνει με την παράνομη μετανάστευση, έχει να κάνει, κάποιοι το χαρακτηρίζουν ως σύγχρονο δουλεμπόριο κτλ. Η χαρτογράφησή του μέσα από το πέρασμα του χρόνου, αρχικά μιλούσαμε για σεξουαλική εκμετάλλευση. Αρχικά σχετιζόταν αυτό το φαινόμενο με την εκμετάλλευση κυρίως των γυναικών, τη σεξουαλική. Μετά εντάχθηκε το θέμα της εργασιακής εκμετάλλευσης μέσα στα πλαίσια της εμπορίας προσώπων. Η τελευταία ευρωπαϊκή οδηγία εντάσσει ακόμα άλλες μορφές όπως η επετεία, όπως ο εξαναγκασμός προσώπων να διαπράξουν άλλα ποινικά αδικήματα και διάφορες άλλες μορφές. Στην Κύπρο η νομοθεσία μας επίσης το συσχετίζει με τις παράνομες υιοθεσίες. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα πολυδιάστατο φαινόμενο θα έλεγα και μέσα από το πέρασμα του χρόνου αλλάζει και ο τρόπος που συμπεριφέρεται. Παλαιότερα χρόνια θα έλεγα η εμπορία σχετιζόταν με βία, με απειλές, με εγκλεισμό των ατόμων σε διαμερίσματα, με εξαναγκασμό κτλ. Φέρτε στο νου σας τα καπαρέ στην Κύπρο, όπου οι κοπέλες εδιέμεναν σε σπίτια όλες μαζί, είχαν φρουρούς, υπήρχαν κάμερες, ελέγχονταν οι κινήσεις τους, ήταν αναγκασμένες σε σεξουαλικές πράξεις με όλους τους πελάτες κάτω από όλες τις συνθήκες. Σήμερα δεν το βλέπουμε πλέον αυτό. Σήμερα βλέπουμε πιο ελεύθερες μορφές, άλλους τρόπους ελέγχου θα έλεγα, δηλαδή κατακράτηση ημερομισθίων ίσως, επιβολή προστίμων, εικονικό χρέος, έχει να κάνει περισσότερο με οικονομικούς τρόπους ο έλεγχος πλέον των ατόμων. Ή ακόμα και τα άτομα που επιλέγονται να είναι θύματα, είναι άτομα ίσως χαμηλού νοητικού ή άτομα που είναι ήδη στην πορνεία, οπότε δεν θα αντιδράσουν ή αν τους πιάσει η αστυνομία δεν θα δώσουν μαρτυρία. Δηλαδή οι διακινητές προσέχουν πάρα πολύ πλέον ποιους θα στρατολογήσουν και ποια άτομα θα εκμεταλλευτούν. Βλέπουμε δηλαδή μια αλλαγή στον τρόπο ελέγχου των θυμάτων. Ναι. Παλιά μας είπατε ότι υπήρχαν τα καμπαρέ, τα οποία είναι φωσφάρι ότι δεν έχουν αυτή την έξαρση, έχουν κλείσει και ούτω καθεξής. Τώρα με ποιον τρόπο ένας ο οποίος θεωρητικά είναι ο πελάτης θα απευθυνθεί κάπου και να καταλήξει σε αυτόν τον οποίο επιζητεί? Νομίζω όλοι ξέρουμε τα ροζ τηλέφωνα μέσα στις γνωστές εφημερίδες. Δηλαδή μια αγγελία στην εφημερίδα, συνήθως η αγγελία είναι με τη μορφή ότι προσφέρεται μασάζ. Νέο νέμα κάπου θα δείτε, νέες παραλαβές κτλ. Μέσω διαδικτύου. Υπάρχουν σελίδες μέσω διαδικτύου που κάποιος αποτείνεται για σεξουαλικές υπηρεσίες βασικά, στο δρόμο. Δυστυχώς έχουμε και την πορνεία στο δρόμο, την άγραν πελατό στο δρόμο και να σας δώσω έτσι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα στον τρόπο ελέγχου των κοπέλων που είναι στο δρόμο. Πλέον δεν πληρώνεται ο διακινητής, ο μαστροπός. Πληρώνεται η κοπέλα, δεν της παίρνει ούτε τα λεφτά της για να μην συνδεθεί μαζί του η πράξη και να μην το συλλάβει η αστυνομία. Απλά της ενοικιάζει το δρόμο. Δηλαδή για να δικαιούται να στέκει στο συγκεκριμένο δρόμο, πληρώνει στο διακινητή 150 ευρώ τον μήνα. Μια κοπέλα δούλευκε σε ένα καμπαρέ στη Λεμεσό. Επίεν και γόρασε την κάποιος και την επήρε σπίτι του και έγινε θύμα μαζικού βιασμού. Ομαδικού βιασμού. Έγινε θύμα ομαδικού βιασμού. Αναγκαστήκα να την πάρω σε κλινική γιατί άνοιξε σε αιμορραγία. Έγινε δίκη και χάσαμε την δίκη διότι η κοπέλα δεν ήξερε να μπει το όνομα της κλινικής. Σε ποια κλινική σε έπειρε. Δεν ήξερε. Εντάξει, χάσαμε τη δίκη. Τούτον είναι μια ιστορία. Αλλά δεν σου λέω ότι υπέστη στο μαζικό βιασμό. Τούτο φανταστείτε το. Για να ανοίξει σε αιμορραγή.
μια άλλη δραματική ιστορία. Όταν βιάζεις κάποιον, εσύ ο ίδιος, πάει και έρχεται. Ας πούμε. Όταν τη βιάζεις με αντικείμενα, είναι πολλά πιο οδυνηρό. Και για ίντα λόγον το κάνεις. Τούτη μητσά, μετά από κάτι τέτοιο, επίε να πνεί στη θάλασσα της Λάρνακας. Κατάφερε να ξεφύγει και πει στη θάλασσα. Αλλά όπως ξέρουμε όλη η θάλασσα της Λάρνακας είναι ξέβαση. Και κάποιος επρόλαβε και έσωσε. Να πω ευτυχώς, να πω δυστυχώς, δεν ξέρω. Παρακολούθησα πολλές δίκες. Ήρθε μόνο να σκοτώσω και τον δικαστή, να πνίξω και τον δικαστή και τον δικηγόρο τον Καπαρετζίδο. Αλλά τότε οι Καπαρετζίδες ήταν στις δόξες τους. Μιλώ για το 2010-2014, πριν να καταργηθούν οι Visas Artist. Τότε οι Καπαρετζίδες ήταν στις δόξες τους και απειλούσαν. Ξέρω τι απειλούσα, σίγουρα ξέρω τι απειλούσα. Και σου λέει ο δικαστής, να βάλω εγώ τον κάθε τύπο του υποκόσμου εναντίον μου, να πω ότι είναι αναξιόπιστες μάρτυρες. Και όλες οι κοπέλες ελαλούσαν την ιστορία τους, ελαλούσαν τι είχαν πάθει στο καμπαρέ, τι τις υποχρεώναν να κάνουν στα διάφορα καμπαρέ και ευκαιρνάν όλες αναξιόπιστες μάρτυρες. Το δε τι εξευτελισμό τους έκαμνε ο δικηγόρος των Καπαρετζίδων ήταν κάτι το αφάνταστον και ο δικαστής δεν έλεγε τίποτε. Δεν έλεγε τίποτε, δεν του λένε, φτάνει ρε παιδί μου τέλος πάντων, κάνει. Όχι. Και λάλεν και λάλεν και λάλεν. Εμείς που κάτω, εμείς δηλαδή, εγώ και οι άλλες του Cyprus Stop Trafficking, γιατί ύστερα οργανώσαμε το Cyprus Stop Trafficking στην Κύπρο, δεν μπορούσαμε να κάτσουμε ανησυχίες. Εμένα μια φορά πετάξαμε έξω από, έξω από την αίθουσα του δικαστηρίου. Ανδρούλα, το προφίλ των πελατών, σε εισαγωγικά πελατών, ποιον είναι? Νομίζω ότι πρέπει να χωρίσουμε τους πελάτες σε τρεις κατηγορίες. Τουλάχιστον έτσι αποφάσισα εγώ μετά από τούτες όλες τις ιστορίες που μου διηγούνται οι κοπέλες. Η πρώτη κατηγορία, που ελπίζω να είναι η μεγαλύτερη, η πιο πολλή, είναι άνθρωποι normal, οι οποίοι αποδέχονται λόγω διαπαιδαγώγησης, λόγω μίμησης, λόγω κοινωνίας, λόγω δεν ξέρω τι, αποδέχονται τον αγοραίο ερώτα, το αγοραίο σεξ. Δηλαδή, ψάχνω για μια μπόρνη και πιστεύουν ότι αν πας στο καμπαρέ θα βρουν μια μπόρνη, μάλιστα από ξένες χώρες και πολλά πιο όμορφη γιατί είναι νεαρή. Και okay. Και πολλοί από τούτους τους πελάτες, όταν τους λέει η κοπέλα, ξέρεις, εγώ δεν είμαι μπόρνη, σε παρακαλώ βοήθαμε να ξεφύγω, βοηθούντες. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία των πελατών. Είναι εκείνοι που όταν τους πει η κοπέλα να χαρείς βοήθαμε, απαντούν της, εγώ επλήρωσα και να κάνω το κέφι μου. Μάλιστα παρακαλώ. Και αυτοί οι κύριοι μπορεί να είναι πολύ καθώς πρέπει κύριοι στην υπόλοιπη ζωή τους. Αυτός είναι τούτος που ονομάζω βιαστές. Βιάζουν την κοπέλα.
ένι στενοχωρκούνται που είναι βιαστές. Τι σημαίνει επλήρωσα για να κάνω το κέφι. Ποιον επλήρωσες και γιατί επλήρωσες. Έχεις έναν αντικείμενο, επλήρωσες, αγόρασες το και κάνεις το τι θέλεις και κάνεις το κέφι σου. Και η τρίτη κατηγορία, που είναι ακόμα καλή, που είναι ακόμα χειρότερη, είναι οι βασανιστές. Γοράζω κάτι και το βασανίζω. Και είναι, φαίνεται ότι είναι μεγάλη ειδονή να βασανίζεις κάποιον. Είναι τρομερό το τον που λέω. Και εγώ όταν το σκέφτομαι βρίσκω ότι είναι τρομερό να έχουμε μεταξύ μας, στην κοινωνία μας, βασανιστές. Που να πιένουν να αγοράσουν μια κοπέλα για να τη βασανίσουν. Όχι για σεξουαλική ειδονή. Ή δεν ξέρω τι είδους ειδονήν αισθάνονται όταν βασανίζουν κάποιον. Και τούτες οι κοπέλες που έχουν περάσει σεξουαλικά βασανιστήρια, δυστυχώς ξέρω και από τούτες, νομίζετε ότι είναι να σταθούν καμιά φορά στα πόθια τους. Λοιπόν, και διερωτώ με, γιατί μια κοινωνία, παράγει τέτοιου είδους πολίτες. Πολίτες βασανιστές. Έχουμε θέματα ενσυναίσθησης, δηλαδή έχουμε θέματα να νιώσουμε ο ένας τον άλλον, έχουμε θέματα να μπούμε στο παπούτσιο ο ένας του άλλου. Όπως κάποιος, το μεγαλύτερο ποσοστό θα έλεγα των ανδρών, μέμπο ολόκληρων, θα κάτσει να δει μια ταινία πορνό, μια τσόντα, έναν φιλμάκι των 5 λεπτών που πολλά μικρή ηλικία, πολλά μεγάλη ηλικία, χωρίς καν να σκεφτεί ότι το άτομο το οποίο βλέπει, που φαίνεται να απολαμβάνει το τι γίνεται, θα μπορούσε να έρθει από έναν όρφανο τροφείο, όπου το κλέψαμε, φέραμε το σε μια άλλη χώρα, τούτη ήταν η δουλειά που το βάλαμε να κάνει. Κατάλαβε ότι δεν μπορεί να ξεφύγει, έτσι πρέπει να επιβιώσει, να πρέπει να γίνει όπως ο καθένας μας το ρόλο που του ζητούμε να έχει κτλ. Κτλ. Και φτάνει στο να κάνει μια ταινία. Δεν λέω ότι είναι όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πορνοστάρ ή κάνουν ταινίες, όλοι θύματα trafficking, ευτυχώς. Όσον αφορά τώρα τους πελάτες στις κοπέλες οι οποίες κάνουν πορνεία, ναι, σε όλες τις χώρες υπάρχει το trafficking. Όσον υπάρχουν φτωχές χώρες, πιστεύω πάντοτε θα συνεχίζει να υπάρχει ό,τι νομοθεσία, δηλαδή ακόμα και νομοθεσία όπως στη Γερμανία, στην Ολλανδία κτλ. Όπου έχει νομιμοποιηθεί η πορνεία. Μια τελευταία έρευνα που είχα διαβάσει προχτές ελαλούσε ότι το 40-50% των γυναικών που δουλεύουν αρχικά ήταν θύματα trafficking και τώρα είναι κάτω από την μαφία τέλος πάντων κτλ. Κτλ. Ποτέ θα ξεκάθαρον 100% το τι γίνεται. Γίνεται trafficking όχι μόνο για την πορνεία, γίνεται trafficking για όργανα τα τελευταία χρόνια. Γίνεται trafficking για ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να σκοτώσουν. Και έχει κόσμο ο οποίος κιόλας προσφέρεται να σκοτωθεί και να βασανιστεί για να πιάσει η οικογένεια του λεφτά. Υπάρχουν διάφορα πράγματα τα οποία γίνονται τα τελευταία χρόνια και τα οποία πλέον με το ίντερνετ δύσκολο να ανακαλυφθούν. Ο δρόμος οδήγησε τις 24 ώρες εδώ στην παραλία των Φινικούδων για να συναντήσουμε ένα θύμα trafficking από το Κόγκο. Ένα νέο παιδί 21 ετών, το οποίο από την πατρίδα του βρέθηκε στην Τουρκία, όπου κάποιοι επιχείρησαν να πάρουν τα όργανα του και να τα πουλήσουν. All started in 2010. My two sisters and I, we decided to go and join our father. My father was living at Beni.
And as we were with mother, but they were divorced, we decided to go and join our father, just because love was not good. We went in Beni, we arrived, but unfortunately, 3 years ago, my father was died. He was living in Uganda. We met in 2018. We met, he is a businessman. He often come in Beni to do his business, but he was living in Uganda. When we met him, we told him everything which happened some years, that years ago. And we asked some money to help us if we can try to do something, but he decided to bring us to Uganda. Our father's friends brought us to Uganda. We went to Uganda. We were living in Uganda. Arriving in Uganda, everything was good. Everything there, I make sure that everything was good. And I made some new friends in Uganda. I made a family in Uganda. And I had one of my friends, he was my close friend. His name is Yusuf. He was my close friend. I remember that we were just welcome. We met two white people. They asked us that they have an employee in Turkey. They were looking for black people to work in Turkey. And the salary was 1,000 monthly. We were interested on that job. $1,000? $1,000 monthly. We were interested on that job. And he told us that everything he should do, they should do everything. And as we will just go and start working, just because they were just waiting for black people. And they did what they told us. They did passport, visa, they bought tickets, flight tickets, everything was free of charge. Yeah, free of charge. Last year, it was in 2019, we left Uganda to Turkey. We arrived to Turkey and they brought us to a big house. We were free, everything was inside. We eat each time that we want to eat, everything was inside. But once when we arrived, they got our passports. They told us that we had a journey passport, a journey visa. They have to look for us a working visa. And they told us that we should not go out. We should not go out just because the Turkish police is the best, the bad police around the world. Given that we don't have our working visa, if we go out, we will be arresting for three years of prison. And we were just inside the house. We were dancing, we were in our element. We were so much free. You cannot imagine that freedom. We were so much free inside the house. And some days later, they come to tell us that we should go to hospital for the general checkup. Firstly, for starting working in Europe, you have to go for the general checkup. They have to check if you are comfortable to work. They went to hospital. They brought us to hospital. They arrived to hospital. They checked our body. And in the night, they came to tell us that I had a problem with my kidney, that they saw this small stone in my kidney. I should drink 3 liters of water per day. I was obliged to finish 3 liters of water per day, but my friend Yusuf had a hernia. He should go to the surgery. And they brought Yusuf to the surgery. Unfortunately, the day that Yusuf went out, it was our last day to meet. He went out, but he did not come. When they came the night, they came alone without Yusuf. I asked the question to know where were my friends, where is Yusuf? They told me that Yusuf passed away. Yusuf has died. The surgery did not respond. He has died. I asked them to see the body of Yusuf. They told me that his body was illegal. Then Turkish government got it, and I could not see that body.
I stayed in the house crying. I asked them if they call families in Africa to tell them that Yusuf was died. They told me that everything, they told everything to the family that Yusuf was died. I stayed in the house alone. I was ongoing getting my water, with the drunk that they gave me drunk, yeah, with water. But they said the more important thing it was to finish 3 liters of water per day. It was what I was doing. And I remember one day I was going to the toilet, to the room of that man. I listened, he was talking to the phone by saying that you have to give me my money, as we talked before. If this money is not given the way that we talk, the next person will not be given to you. I will change another one. And his kidney is correct for the time being. It is this thing that he was saying on the phone. I was astonished, and j'ai eu de la frisson en même temps. J'ai eu de la frisson en même temps. I went back to my room, started to cry. I started to cry my family. I started to cry. I cried all the night with no stop. And I was so much scared. The next day, I decided to go out. I said with myself that I have to go out. If police will arrest me, it should be better to go back in Africa, to suffer in Africa, instead of to be died with no one. No one will quiet your body. You will not know in which place they will bury you. I should go to Africa. I went out. I started to walk on feet, and I met one man, one black man. I talked to him, but he told me that he was from Senegal. He was not a Congolese, but he brought me to a Congolese community. Yeah, I was brought to a Congolese community. They arrived over there. I told them all the history from the country till I arrived on Turkey. But the man told me that he was a student. He could not do anything to me. But he divorced me to stay at home. He put me in his home. And he told me that I should not go out, just stay at home. It was in May last year, 2019, in May. I was in the home for 4 months. I remember it was in September, 2019. In September, he came to the night, he gave me a passport. He told me that you should travel today. You have to travel to go to one of the countries, they will protect you. I took that passport, we went to the airport, I traveled it. When I arrived, there were some people who came to welcome me. Two people. One was white, another one was black. When you traveled, where you traveled? I traveled from Turkey. From Turkey to Erkan. Two guys came to me, one black, one white one. The black one asked me for a passport. The passport that he traveled, just because it wasn't my passport. I gave him a passport, and the white one put me in the car and brought me to the immigration. This immigration. And now, do you have any news from your family or something? Nothing. So you are alone here? I'm alone. And I remember when I was in Nicosia to the camp, they told me that I should go to the Red Cross. They may help me to find my family. But unfortunately, I don't know where and how to start. Yeah. So what are your thoughts about the future, your future? What do you want from life? I want just to... So let me tell you the truth. Since I'm born, I don't see the joy of the life. So I have not seen it yet, but I hope that one day I will find it. But I'm still suffering just because I'm also lame.
have a problem with my leg. I cannot do the strong job. I'm still suffering. I don't know. But I just hope one day I will laugh. I will laugh like others person. Yeah. Do you want to stay here in Cyprus or you want to go back to Africa? I don't have any choice. So send a message. Just I will tell my sisters that I love her. I love them so much. And my mom. I hope that they are alive. I love them. Είναι εύκολο για ένα θύμα να μιλήσει ή είναι δύσκολο? Είναι κατά περίπτωση. Εννοείται ότι κάποια θύματα απειλούνται ή και αν δεν απειλούνται, φοβούνται για τις οικογένειες τους στη χώρα τους. Ειδικότερα αυτά που γνωρίζουν τους δράστες, σίγουρα φοβούνται για το μέλλον των παιδιών τους ή των οικογένειών τους στις χώρες τους. Και είναι τρομερή η προσπάθεια που γίνεται για να μας εμπιστευτούν πρώτα-πρώτα ως αστυνομία τα θύματα, είναι και αυτό ένα μεγάλο κεφάλαιο, και στη συνέχεια να πιστούν ότι μπορούν να προστατευθούν. Έχουμε μέσα σε τούτα τα πλαίσια, έχουμε μέσω του Υπουργείου Εξωτερικών, έχουμε διευθετήσει την άφιξη οικογένειας άντρα θύματος Πακιστανού και ήρθε στην Κύπρο η γυναίκα του και τα δύο του παιδιά, διότι είχαν απειληθεί στη χώρα τους. Μάλιστα. Συγκλονιστικό. Το τράφικινγκ αγγίζει και την παράνομη μετανάστευση και το προσφυγικό, καθώς στις διαδρομές για ένα καλύτερο αύριο πολλοί πέφτουν θύματα κακοποιών στοιχείων, τα οποία ενώ υπόσχονται δουλειές και μια καλύτερη ζωή, τελικά θυματοποιούν τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, ρίχνοντάς τους την πορνεία και την εργασιακή εκμετάλλευση. Θέλω να μου πείτε λίγο για ένα φαινόμενο το οποίο, να μας πείτε και σε ποιο βαθμό υπάρχει, λόγω και των μεταναστευτικών και προσφυγικών ορών που έχουμε τα τελευταία χρόνια. Υπάρχει εκμετάλλευση στις διαδρομές μέχρι την Κύπρο, μέχρι τις ελεύθερες περιοχές? Πιθανότατα υπάρχει. Δεν μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση ξεκάθαρα. Ωστόσο συνδέεται, ναι, η μετανάστευση με την εμπορία συνδέεται. Αυτό που συνδέεται περισσότερο είναι ότι η μετανάστευση δημιουργεί ευάλωτες ομάδες. Αυτοί οι άνθρωποι καθίστανται ευάλωτοι λόγω αυτής της διακίνησης. Γιατί εξαρτώνται από το διακινητή κατά πόσον θα τηρήσει πρώτα-πρώτα τη συμφωνία να τους μεταφέρει στον τόπο για τον οποίο συμφώνησαν ότι θα μεταφερθούν. Θα τηρήσει τη συμφωνία και μετά θα τηρήσει τη συμφωνία ίσως για τα περαιτέρω. Τώρα θεωρείτε ότι ακόμη υπάρχει έξαρση του φαινομένου του trafficking, αλλά με άλλους τρόπους? Ναι. Έχουμε πολλά κρούσματα σε pubs, σε μπειραρίες. Και το χειρότερο, σε μασατζίδικα, okay, και το χειρότερο σε διαμερίσματα. Υπάρχουν μικροκυκλώματα, ρουμάνικα κυπρέικα, βουλγάρικα κυπρέικα, έρχονται, νοικιάζουν ένα φλάτ, ένα διαμέρισμα, φέρνουν και μερικές ρουμάνες ή μερικές βουλγάρες και γίνεται το σως. Άμα ακούετε κάτι, άμα νομίζετε ότι κάτι δεν πάει καλά σε ένα διαμέρισμα στην πολυκατοικία σας, τηλεφωνάτε μας. Το τηλέφωνο μου είναι 2277-1063. Αν δεν θέλετε να μιλήσετε εσείς στην αστυνομία, τηλεφωνάτε μου. Και κάποιος έκαμε το. Και είχαμε μια καταπληκτική υπόθεση. Οπότε κάμετε το. Δεν είναι ανάγκη να πείτε το όνομα σας. Δώστε απλώς τη διεύθυνση και είναι εντάξει. Είναι να πάει η αστυνομία και να δει τι γίνεται. Από ένα τέτοιο διαμέρισμα εξέφυγε μια
Δεν μου ήταν. Νομίζω ότι ήταν Βουλγάρα. Πριν μερικά χρόνια. Επίδησαν από το δεύτερο όροφο και ευτυχώς έσπασε το πόδι της. Δεν έσπασε τίποτε άλλο. Εντάξει. Επίενη στο νοσοκομείο υποχρεωτικά και ευρέθηκε και το διαμέρισμα στο οποίο γίνονταν σημεία και τέρατα. Τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να γίνει. Όσο σκληρούς νόμους και να βάλει μια κοινωνία, είναι όπως τα ναρκωτικά, ένας ναρκωμανής θέλει τη δόση του. Σε να του πεις ότι είναι να πάει φυλακή, εντάξει, αλλά θέλει τη δόση του, έγινε τίποτε. Πρέπει να κάνει αποτοξίνωση. Και αν ξέρουμε πώς γίνεται η αποτοξίνωση για τους ναρκωμανείς, δεν ξέρουμε πώς γίνεται η αποτοξίνωση για τους βιαστές και για τους βασανιστές. Όπως δεν ξέρουμε πώς γίνεται η αποτοξίνωση από τους παιδόφιλους. Μα περίπου το ίδιο, η παιδοφιλία τι είναι, βιάζεις ένα μωρό, βασανίζεις ένα μωρό. Άσε που υπάρχουν και πολλοί που τους σκοτώνουν ύστερα. Το τηλέφωνο σας συνεχίζει να χτυπά εδώ. Εξαρτάται από τις ημέρες, το ίδιο. Ας πούμε το ίδιο. Καλά, τελευταίως υπήρχε ένα έξαρση τηλεφωνημάτων. Αλλά, okay. Και ήταν μάλλον τηλεφωνήματα από τούτα που με νευριάζουν, δηλαδή συγχαρητήρια και κάτι τέτοια. Θέλω συγχαρητήρια, θέλω βοήθεια. Θέλω εθελοντές, θέλω χρήματα. Έχουμε δύο καταφύγια. Εντάξει. Η κυβέρνηση, το τμήμα ευημερίας, πληρώνουν μου τα ενίκια. Πληρώνουν μου και μέρος του ηλεκτρισμού. Υπάρχουν όμως τα καθημερινά έξοδα, τα οποία από κάπου πρέπει να τα βγάλουμε. Πραγματικά χρειαζόμαστε τα. Δεν μπορώ να πω τώρα τι τα κάνουμε ακριβώς. Αλλά άμα θέλει κάποιος να μάθει, να μου τηλεφωνήσει να του πω. Τα τελευταία μας έξοδα, παραδείγματος χάρη. Τα θύματα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι πολλά και είναι όλα πολύ σοβαρά. Για τούτον που λέει ότι το trafficking είναι σε έξαρση. Η ενσυναίσθηση είναι κάτι που μας λείπει όλους. Okay. Γιατί βολευόμαστε και γιατί έχουμε τόσες πάλες μέσα μας και τόσα άλλα έξω που προτιμούμε τα υπόλοιπα πράγματα να μας βολεύκουν. Και όταν θέλω να κάτσω να δω μια ταινία πορνό, γιατί έχω ανάγκη, γιατί έχω καιρό να κάνω σεξ, γιατί είναι το βίτσο μου, γιατί είμαι σεξομανής, γιατί βολεύκει, γιατί ανακουφίζει, γιατί βοηθά με να τσιμηθώ, για τον οποιοδήποτε λόγο. Okay. Φυσικά και δεν θέλω να ξεβολευτώ και να διερωτηθώ τώρα τούτον το άτομο δαμέ, πώς έφτασε σε τούτον τον τόπο. Προτιμώ να ταυτιστώ με την ικανοποίηση και την ευχαρίστηση και την απελευθέρωση που βλέπω, παρά με τον προβληματισμό που θα με ξεβολέψει και θα με βάλει σε κάτι λυπηρόν ή κάτι το οποίο να μου χαλάσει τη φάση μου. Γενικά ως κυπριακή κοινωνία, για από την εμπειρία σας, έχουμε έναν μέτρο ενσυναίσθησης. Λοιπόν, αγγίζεις περίεργο θέμα για την ενσυναίσθηση στην Κύπρο. Πιστεύω ότι η Κύπρος είναι πάρα πολλά χρόνια πίσω σε πάρα πολλά θέματα που έχουν να κάνουν με την ενσυναίσθηση, με την ωριμότητα. Η Κύπρος είναι ένας τόπος όπου αρέσκεται στην τραγωδία και θα τρέξει για την τραγωδία, θα βοηθήσει στην τραγωδία, αλλά σε έναν καθημερινό επίπεδο ζει η οικογένεια πολλά πιο σημαντική που το μεγαλύτερο κοινωνικό πλαίσιο. Η οικογένεια μου, το όνομα μου, ο γιος μου, η γνώμη των άλλων κτλ. Το οποίο σίγουρα τούτη ούλη έννοια και τούτον όλων το άγχος και τούτον όλων το εγκεφαλικό κομμάτι δυσκολεύει και καταπιέζει την καρδιά. Η
Ένα άλλο θέμα το οποίο προβληματίζει τις αρχές είναι και αυτό των εικονικών γάμων, το οποίο επίσης σχετίζεται με την εμπορία προσώπων. Ιδιαίτερα ανησυχητικό είναι το γεγονός πως για πρώτη φορά στα δίκτυα των παράνομων κυκλωμάτων πέφτουν και Κύπριοι. Συνήθως οι εικονικοί γάμοι γίνονται με υπηκόους, ευρωπαίους υπηκόους, είτε από τη Ρουμανία βλέπουμε, είτε από τη Βουλγαρία, με σκοπό, όπως είπαμε, να παραμείνουν στη δημοκρατία. Στην πορεία όμως, για την εξέταση της εικονικότητας ενός γάμου, φαίνεται ότι συναντούν κάποια εμπόδια σε αυτή τη διαδικασία, λόγω του ότι η εξέταση αυτή γίνεται με λίγο βραδείς ρυθμούς. Με τον τρόπο αυτόν, οι Ευρωπαίοι υπηκοοί, Βουλγάρες και Ρουμάνες όπως επιδοπλίστων, δεν έχουν τη διάθεση να παραμείνουν στην Κυπριακή Δημοκρατία μέχρι την τελική εξέταση του γάμου, ούτως ώστε να διαφανεί η εικονικότητα ή όχι. Με αυτόν τον τρόπο, οι γάμοι δεν έχουν θετικό αποτέλεσμα για τους υπηκόους των τρίτων χωρών και γι' αυτόν τον λόγο τα κυκλώματα ξεκίνησαν σιγά σιγά να προσπαθούν να εντοπίσουν Κύπριους υπηκόους για την τέλεση των γάμων αυτών. Συνήθως αυτά τα άτομα παρατηρήσαμε ότι είναι άτομα ευάλωτα στην εμπορία. Είναι άτομα κυρίως με κάποια νοητική υστέρηση, είναι άτομα που είναι χρήστες ναρκωτικών, είναι βαποράκια και γενικότερα είναι άτομα προβληματικά. Με αυτόν τον τρόπο η τέλεση των γάμων αυτών με τους Κύπριους πολίτες καταλήγει σε ένα πιο ασφαλές αποτέλεσμα, ούτως ώστε να ξεγελαστούν οι αρχές με πολύ πιο εύκολο τρόπο ότι αυτός ο γάμος υφίσταται και δεν είναι εικονικός. Άρα έχει χτυπήσει και την πόρτα των Κυπρίων και να μην επαναπαύονται. Δυστυχώς. Μιας και αναφερθήκατε στο κεφάλαιο Μπορνία ευρύτερα, θέλω την άποψή σας για μία συζήτηση που μπορεί να αναπτύσσεται μεταξύ ανδρών, μεταξύ γυναικών, γενικά τώρα στην κοινωνία, για την νομιμοποίηση της πορνείας κατά μοντέλων, παραδείγματος χάρη, Άμστερνταμ. Mm-hmm. Εσείς που έχετε την εμπειρία, τι είναι η άποψή σας επ' αυτού του ζητήματος? Η άποψή μου είναι λίγο έντονη σε αυτό το ζήτημα, θα την πω όμως. Δηλαδή, μέσα από την εμπειρία έχουμε δει ότι η εμπορία προσώπων αναπτύσσεται κάτω από νόμιμες επιχειρήσεις. Οι βιτρίνες στο Άμστερνταμ είναι νόμιμες και η οικία ανοχής, όπως και σε πολλές άλλες χώρες. Ωστόσο, σε μία επιχείρηση που είχε γίνει από το Δημαρχείο του Άμστερνταμ και την αστυνομία λίγα χρόνια πριν, είχαν αναγνωρίσει 400 κοπέλες ως θύματα εμπορίας προσώπων, οι οποίες εργάζονταν, σε εισαγωγικά, στις βιτρίνες. Οπότε, αυτό ίσως απαντά λίγο το ερώτημα σας. Όμως, από την άλλη, είναι θέματα ισότητας για μένα πλέον. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι οποιαδήποτε γυναίκα στον κόσμο θέλει να κάνει καριέρα μπόρνης σε οποιοδήποτε στάδιο της ζωής της. Και πολλές έρευνες έχουν καταδείξει ότι οι κοπέλες που καταλήγουν στην πορνεία είναι κοπέλες που αντιμετώπισαν κάποιου είδους προβλήματα στην προηγούμενη τους ζωή. Είτε βία στην οικογένεια, είτε κάποιον εραστή που τις απογοήτευσε, είτε κάποιον που τις έσυρε με τρόπο στην πορνεία και όλα αυτά. Οπότε θεωρώ ότι δεν είναι με τη θέλησή τους οι γυναίκες να μην... Φυσικά θα έλεγα ότι ελάχιστον ποσοστών ίσως. Για να μην προκαλέσω κιόλας τις αντιδράσεις. Ωστόσο, εγώ θα θέσω ένα ερώτημα στο ερώτημα σας, ένα δεύτερο ερώτημα. Ας θεωρήσουμε ότι έχουμε νομιμοποιήσει την πορνεία, δηλαδή το έχουμε αναγνωρίσει σαν επάγγελμα, συμφωνείτε? Ωραία. Τότε είναι η κοινωνία μας διατεθειμένη, οι κόρες μας όλων, να ακολουθήσουν αυτό το επάγγελμα?
Θα θέλατε μια μέρα να έρθει το παιδί σας και να σας πει: εγώ αποφάσισα 2 χρόνια θα δουλέψω σαν πόρνη και μετά θα πάω να σπουδάσω. Ποια θα είναι η αντίδρασή μας? Μας αρέσει? Το θέλουμε? Δεν το θέλουμε. Άρα να μην είμαστε διπλοπρόσωποι. Όσον αφορά στις κόρες μας, γιατί όλες οι κοπέλες είναι κόρες κάποιον. Σωστό αυτό που λέτε. Και αυτό να απαντάει και ίσως και μια εκλαϊκευμένη απόδοση της πραγματικότητας, ότι αρέσκει τους και κάνουν το. Ναι. Που δεν είναι έτσι. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Τα παραδείγματα είναι άπειρα ότι δεν τους αρέσει. Και αυτό μου συμβαίνει, δεν ξέρω αν το έχω ξαναναφέρει, το παράδειγμα μιας κοπέλας από τη Βουλγαρία. Νομίζω το έχω αναφέρει ξανά, ότι την είχαμε στείλει σε ψυχολόγο βασικά αυτή την κοπέλα. Ήταν πόρνη από τα 14 της, νομίζω. Είχε έναν παιδί και το όνειρο της ήταν να αγοράσει ένα σπίτι για το παιδί της. Και όταν την είδε η ψυχολόγος είπε ότι, και το βασικά κατέθεσε και στο δικαστήριο, κατά την εκδίκαση της υπόθεσης, ότι η κοπέλα αυτή δεν παρουσίαζε μετατραυματικό σύνδρομο. Γιατί λέμε ότι τα θύματα παρουσιάζουν μετατραυματικό σύνδρομο. Δεν παρουσίαζε μετατραυματικό σύνδρομο, γιατί στο μυαλό της είχε εμπιστεί από τον διακινητή ότι αυτό ήταν ένα επάγγελμα που θα την οδηγούσε στο να αποκτήσει διαμέρισμα για το παιδί της, ένα σπίτι, μια στέγη. Και η ψυχολόγος δήλωσε ότι η κοπέλα αυτή θα παρουσιάσει μετατραυματικό σύνδρομο όταν έρθει αντιμέτωπη με τα συναισθήματα της. Γιατί, λέει, το μυαλό της δεν εγνώριζε τι συνέβαινε στο σώμα της. Υπήρχε μια αποστασιοποίηση. Για να μπορέσει να το ζήσει όλο αυτό, το μυαλό της είχε αποστασιοποιηθεί από το σώμα της. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό το πράγμα, το τι συμβαίνει, τι διεργασίες γίνονται στον εσωτερικό του κόσμο. Τον τίτλο «Μπροστάτιδα» τον αποδέχεστε ή όχι? Μ' αρέσκουν οι τίτλοι, εντάξει. Μ' αρέσκουν οι τίτλοι. Κανέναν δεν προστατεύω. Εάν περπάτασες εσύ μέσα στον δρόμο και έβλεπες έναν σκύλο χτυπημένο, τι θα έκαμνες? Θα επέρνες που πάνω με το αυτοκίνητο του, με το αυτοκίνητο σου, θα σταμάτας, θα τον έπαιρνες στο γιατρό ή απλώς θα φεύγες και θα λες, να το κάνει ο επόμενος. Είναι ορισμένα πράγματα στο οποία δεν μπορείς να μείνεις αδιάφορος. Καταλαβαίνω εκείνους που έχουν δικά τους προβλήματα. Πόσα προβλήματα να αναλάβεις, να αναλάβεις ψυχολογικά? Πόσα προβλήματα. Δεν μπορεί να αναλάβεις πολλά προβλήματα. Αν έχεις δικά σου προβλήματα, ή να αναλαμβάνεις προβλήματα άλλων. Εγώ δόξα σε ο Θεός, σε αυτήν την εποχή δεν έχω δικά μου προβλήματα. Οπότε μπορώ να αναλάβω προβλήματα άλλων. Για να ενδιαφερθείς για τα προβλήματα των άλλων, πρέπει εσύ να έχεις κάποια ηρεμία. Λοιπόν, θέλω έτσι για το τέλος να στείλετε ένα μήνυμα προς οποιαδήποτε κατεύθυνση επιθυμείτε εσείς, είτε στην κοινωνία, είτε οπουδήποτε. Ξέρετε τι τροφοδοτεί το τράφικινγκ, από πού προέρχονται τα θύματα και πού βρίσκουν οι διακινητές θύματα? Από φτωχές χώρες. Η μητέρα του τράφικινγκ είναι η φτώχεια. Μπορούμε να κάνουμε κάτι για να λιγοστέψει η φτώχεια? Είναι η πόλεμη, η φτώσα που δημιουργούν όλα τα κακά, μεταξύ των οποίων και το τράφικινγκ, που αυτή τη στιγμή είναι το χειρότερο έγκλημα που ταλανίζει την ανθρωπότητα. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε να βοηθήσουμε ένα πλάσμα, 2 πλάσματα. Εντάξει. Ας το κάνουμε. Και ιδίως
Ιδίως θέλω να πω στους Κυπραίους, τούτον το ούσο να περάσουμε, τούτον το φοούμε αν πάσε μπλέξω, αμάν, σταματήστε το. Αν δείτε ότι κάποιος έχει ανάγκη από κάτι, βοηθάτε τον, έστω και αν μπλέξετε. Δεν θα πάθετε και τίποτε αν μπλέξετε. Κυρίες και κύριοι, 24 ώρες βάδισαν απόψε μέσα από προσωπικές μαρτυρίες στα μονοπάτια του τράφικινγκ. Όπως συμβαίνει και με την μάστιγα των ναρκωτικών, έτσι και εδώ επικρατεί ο κανόνας της προσφοράς και της ζήτησης. Άρα, ας αναλογιστούμε όλοι μας το μέγεθος των ευθυνών μας. Καλή σας νύχτα.